Λοιπόν, εγώ μαζί με αυτό το άρωμα πάω μαζί. Και αυτό το άρωμα είναι το νούμερο ένα άρωμα της αγοράς. Όχι μόνο στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Είναι ένα άρωμα το οποίο έχει ξεχωρίσει, έχει αγαπηθεί. Έχει αυτό το κάτι, ρε παιδί μου, που σας πιάνει όλους. Εγώ πάλι πιστεύω και σε δύο ακόμα πράγματα. Στην τεράστια εταιρεία Lancôme, που ούτως ή άλλως έχει τον κόσμο της, που την ακολουθεί και στα αρώματα και στα καλλιντικά και όχι μόνο, στο μακιγιάζ και στα πάντα όλα, αλλά και γιατί εκτός από αυτές τις φίνες, πώς να το πω αυτό, σταγόνες, χαράς, ομορφιάς, δροσιάς που σου δίνει αυτό το άρωμα, σου δίνει και ένα σύνθημα που θέλεις να το λες. Το λες και το χαίρεσαι, το λες και λάμπεις κιόλας. Και βλέπετε ότι εγώ σήμερα έχω βάλει όλα αυτά που κατά καιρούς τα τόσα χρόνια που με ξέρετε τα έχουμε συζητήσει, δηλαδή. Κάτι κόκκινο που τραβάει το βλέμμα. Θέλω να σας τραβήξω το βλέμμα. Είπαμε, έχει ξεκινήσει. Έχουν ξεκινήσει περισσότερες εκπομπές. Όχι όλες, αλλά οι περισσότερες. Θέλω να έχω κοντά μου ένα άρωμα που με κάνει να αισθάνομαι δυνατή και χαρούμενη. Αυτό το άρωμα θέλω να είναι και το πρώτο δώρο που με πολύ χαρά θα δώσω στις αγαπημένες μου φίλες σε όλη την Ελλάδα. Εγώ δηλαδή, για να καταλάβετε την κατάστασή μου, λέω. Ρε παιδιά, επειδή εγώ ξέρετε το θέμα μου με τα κόκκινα και το κόκκινο κραγιόν είναι για μένα. Δεν χρειάζεται. Εσείς που με ξέρετε πολλά χρόνια το γνωρίζετε. Λέω, φέρτε μου και το πιο κόκκινο σας, αλλά όχι το κόκκινο, λέγα το χειμώνα. Το κόκκινο το λίγο πιο είναι φθινόπωρο ακόμα, το πιο καλοκαιρινό. Και μου το φέρανε και ακόμα δεν σας έχω πει ότι θα ήθελα και αυτό. Δείτε χρώμα. Μισό λεπτάκι να έρθω λίγο πιο κοντά. Λίγο πιο κοντά. Το βλέπετε. Βλέπετε τι κόκκινο είναι αυτό. Αυτό είναι το κόκκινο το δεν θα με ξεχάσεις. Εγώ έτσι το βαφτίζω. Αυτό είναι το κόκκινο που δεν μπορείς να αποχωριστείς. Αυτό είναι το κόκκινο της τύχης. Θυμάστε τι σας λέω χρόνια ολόκληρα. Σκέψου το πολύ και θα έρθει. Δεν θα πω περισσότερα. Εσείς που με ξέρετε πολύ καλά, καταλαβαίνετε πολλά. Λοιπόν, εγώ σήμερα σε όλες μου τις φίλες που θα δώσω δώρο το La Vie Belle, θα δίνω και το κόκκινο κραγιόν της Lancôme, που εγώ το λέω δεν θα με ξεχάσεις, έχει έναν αριθμό. Δεν μπορώ να τον δω αυτή τη στιγμή. Θα σας το πω, θα μου το πούν σε λίγο και θα σας το πω. Αλλά ζητήστε εσείς, δεν θα με ξεχάσεις και θα σας το δώσουν. Δοκιμάστε το και θα καταλάβετε. Είναι το χρώμα που ζωγραφίζει. Το χρώμα που δίνει τη χαρά, που δίνει την τύχη, που δίνει τη δύναμη, που δίνει την αυτοπεποίθηση. Αυτό το κόκκινο. Εγώ δεν το έβαλα γιατί λέω βάζω ολόκληρο φόρεμα κόκκινο. Να βάλω και κραγιόν κόκκινο. Εντάξει, λέω θα το έχω παρακάνει. Όχι, όχι, ωραία, πασέ. Α, τι λέτε. Καλέ, εννοείται. Και νομίζω ότι σε σκουριάσαμε, ωραία. Έλα, λέγαμε ότι.